Αλλάζουμε κλίμα και θέμα. Ψώνια κατοίκων είναι νέα μόδα στη Γαλλία. Συγγενείς και φίλοι διοργανώνουν βραδιές αγορών, γυρίζοντας την πλάτη σε πολυκαταστήματα. Οι πωλήσεις στο σπίτι έχουν διπλασιαστεί μέσα σε λίγους μήνες. Μια βραδιά μεταξύ φίλων. Μια παρέα γυναικών μαζεύεται για κουβεντούλα και λίγο κρασί. Και καθώς η ατμόσφαιρα ζεσταίνεται, πάνω στο τραπεζάκι του σαλονιού απλώνονται κομψά εσώρουχα σε διάφορα σχέδια και χρώματα. On se fait vraiment plaisir, on n'est pas à s'expilier dans une cabine d'essayage où c'est la queue, où le rideau ferme mal. Θράψη κάνουν στη Γαλλία οι πωλήσεις που γίνονται μεταξύ φίλων και γνωστών, οι λεγόμενες άμεσες πωλήσεις. Υπολογίζεται ότι 4 στους 10 Γάλλους αγοράζουν και με αυτόν τον τρόπο, ενώ ο τζίρος φέτος έχει ξεπεράσει τα 20 εκατομμύρια ευρώ. Ça fait 6 ans et demi que je fais ce travail et 2009 aurait été ma meilleure année. Τα πάρτι με τα τάπερ που έκαναν οι νοικοκυρές στις δεκαετίες του 50 και του 60 έχουν εξελιχθεί και κανείς μπορεί να ψωνίσει σχεδόν τα πάντα. Par exemple, tous nos produits pour Noël, on se dit, attends, fais pas les magasins, c'est pas la peine. Nous, on a toute une liste de produits. On va faire voir ensemble à qui tu veux faire des cadeaux et je vais t'aider dans ce choix de cadeaux. Χαρακτηριστικό είναι ότι από την αρχή του χρόνου οι πωλήσεις έχουν αυξηθεί κατά 50% σε σχέση με πέρσι, ενώ έχουν ήδη δημιουργηθεί 20.000 νέες θέσεις εργασίας.